πάνω στο ερευνητικό πλοίο Φουρκό, Commandant Φουρκό, πάνω από το Βρετανικό. Αυτή τη στιγμή διενεργούνται καταδύσεις με κλειστά κυκλώματα, γιατί δεν θέλουμε να αφήσουμε καθόλου φυσαλίδες μέσα στο ναυάγιο, ώστε να μην υπάρχει περαιτέρω διάβρωση. Αυτή τη στιγμή είμαστε πάρα πολύ πάνω στο καράβι, εξού και είναι στριμωγμένα λίγο τα πράγματα. Ναι. Τι άλλο να σου πω. Ότι είσαι ο Πέτρος ο Νικολαίδης, ότι είσαι αυτός που με τον Κουστό καταρχάς ανακαλύψατε το Βρετανικό. Είμαι ο Πέτρος Νικολαίδης λοιπόν, που το 1976 συμμετείχα στην ομάδα του Καλυψό με τον Κουστό, μετά από side scan σαρώσεις που κάναμε στην περιοχή, το βρήκαμε περίπου αρκετούς μήνες πριν πριν βουτήξουμε. Και ήταν το θέμα ότι το στίγμα δεν ήταν σύμφωνα με αυτό του αγγλικού ναυαρχείου, αν θυμάμαι καλά την ιστορία. Απήχε παρασάγκας του στίγματος. Με τη βοήθεια του σόναρ πλευρικής σαρώσεως μπορέσαμε και το εντοπίσαμε. Μείναμε εδώ πέρα ένα μήνα το Σεπτέμβριο του 1976. Σε αυτές τις μέρες χρησιμοποιήσουμε ανοιχτό κύκλωμα, Trimix με 14,5% οξυγόνο. Αυτή τη στιγμή χρησιμοποιούν, αν δεν απατώμε, γύρω στο 7-7,5%. Το περισσότερο υπόλοιπο μείγμα είναι ήλιο. Υπάρχει επίσης, υποστηρίζεται όλη αυτή η ιστορία από τον οργανισμό DAN, οι οποίοι κάνουν και έρευνα πάνω στις φυσαλίδες στο αίμα, με Doppler, ας πούμε. Υπάρχει ένα εργαστηριάκι κάτω που συντονίζει όλο αυτό. Παίρνουμε ούρα, αίμα και τέτοια πράγματα. Παράλληλα με αυτή την έρευνα γίνονται και έρευνες για τα βιολογικά επικαθήματα, το marine growth το λεγόμενο, και πώς αυτό επηρεάζει τις λαμαρίνες του πλοίου. Έχουμε επίσης ποντίσει μία σειρά από μεταλλικά δοκίμια που έχουν υποστεί και διάφορες κακοποιήσεις πριν την πόντισή τους, ώστε μετά να πάνε στο εργαστήριο αντοχής υλικών. Μετά από χρόνια και πιθανώς, όπως κάναμε και control testing, ας πούμε. Control testing ακριβώς, για να δούμε πώς αντιδρούν οι λαμαρίνες στις διάφορες μεταβαλλόμενες συνθήκες. Πες μου κάτι, το bottom time ποιο είναι? Το bottom time είναι συνήθως 50 λεπτά με κάπου 4 έως 6 ώρες αποπίεση. Η αποπίεση γίνεται εν υγρό. Τρομερό. Διότι είναι, για 20 λεπτά, 20 λεπτά. Όχι, 50 λεπτά. 50 λεπτά. Το θέμα είναι ότι έχουν πολλές ανέσεις, δηλαδή εμείς εκείνη την εποχή είχαμε το avantage ότι είχαμε το θάλαμο τον βυθιζόμενο, το submersible decompression chamber. Οπότε σας σήκωνε πάνω. Μας σήκωνε πάνω και κάναμε την αποπίεση επί του Καλυψό. Εδώ πέρα είναι λίγο διαφορετικά τα πράγματα, πλην όμως όλοι είναι οπλισμένοι με iPod, βλέπουν ταινίες. Μάλιστα σήμερα τους έφερα και την ταινία του Κουστό να παρακολουθούν ενώ κάνουν αποπίεση. Και πώς το βλέπουν αυτό, σε θήκη μέσα είναι? Έχουν σε θήκη μέσα iPod, η οποία είναι γκαραντή μέχρι τα 100 μέτρα. Στο καλό. Οπότε έχουν και είναι πάνω σε κάποια πλατφόρμα, στέκονται ή σε μπάρα κρέμονται? Είναι σε μπάρα. Τις μπάρες τις φτιάξαμε όλο το σύστημα αυτό έξω στο Λαύριο. Και είναι μια πάρα πολύ οργανωμένη προσπάθεια. Μου κάνει εντύπωση η αγαστή συνεργασία όλου του team, ας πούμε. Όλου του team. Δεν υπάρχει κανείς, ας πούμε, παράτερος στην όλη ιστορία αυτή. Υπάρχουν διάφορες ομάδες από το λεγόμενο WHOI, το οποίο είναι το Woods Hole Oceanographic Institution. Rhode Island νομίζω είναι. Υπάρχουν οι οποίοι έχουν καταπληκτικά μηχανήματα, τα οποία θα οι οποίοι τι κάνουν αυτοί, ο σκοπός τους ποιος είναι? Ο σκοπός τους είναι το imaging, αλλά υψηλής τεχνολογίας και ευκρίνειας, με στερεοσκοπικές, δυσδιάστατες και τρισδιάστατες κάμερες. Κάτω υπάρχει ένα ολόκληρο ένα lab, ας πούμε, με οθόνες, κάπου 10-11 οθόνες έχουν και παρακολουθούν τα πάντα. Υπάρχει άλλη μια ομάδα η οποία είναι εξειδικευμένη στο cave diving και σε δύσκολες ιστορίες, ας πούμε, διείσδυσης, penetration. Και από ό,τι μου έλεγε τώρα πριν ο Σάιμον, κάνουν διείσδυση σήμερα στα καζάνια, στα boiler rooms. Στα boiler rooms, ακριβώς. Που είναι για την περίφημη διαπίστωση αν η μπουκαπόρτα είναι ανοιχτή ή κλειστή. Άρα σήμερα απαντιέται το μεγάλο riddle, έτσι. Το μεγάλο ερώτημα. Ναι. Επίσης υπάρχει άλλη ομάδα η οποία είναι από την Φλόριντα, είναι τα παιδιά της Halcyon, αυτή είναι ειδική στην διείσδυση, είπαμε.
με καταπληκτικά μηχανήματα. Όλα αυτά είναι υψηλής τεχνολογίας και state of the art. Δεν έχω δει μέχρι στιγμής καλύτερα πράγματα, ούτε στη Βόρειο Θάλασσα μπορώ να πω. Βεβαίως δεν υπάρχει δυνατότητα, είπαμε, να μπουν μέσα σε βυθιζόμενο θάλαμο. Ναι. Έχουμε εδώ πέρα ένα θάλαμο με ενός όγκου, δεν είναι δύο όγκων, οπότε δεν μπορεί να μπει γιατρός μέσα, αλλά μέχρι στιγμής δεν υπάρχουν τέτοια προβλήματα, είναι πάρα πολύ προσεκτικοί όλοι. Ναι. Και τρομερά ψήρες στη λεπτομέρεια. Τα dive plans και όλα αυτά, τα profiles. Ναι, υπάρχει εξονυχιστική, ας το πούμε, δηλαδή τα πράγματα το 1976 ήταν πολύ πιο χαλαρά, δεν το συζητώ. Εκεί πέρα, μάλιστα τρώγαμε και μεγάλα γεύματα πριν τις βουτιές. Εγώ έκανα καμία 20-25 βουτιές. Τότε είχες κάνει, είχα κάνει, ναι. Στο Βρετανικό. Κυρίως όμως το 80% των βουτιών ήταν support, δηλαδή περιμέναμε, ας πούμε, και το 20% περίπου των βουτιών μου ήταν στο πλοίο. Κατάλαβα. Οι πρώτες εντυπώσεις έδωσαν και διάφορες συνεντεύξεις τώρα εδώ, σήμερα, χθες και χθες. Ναι. Με ρωτούσαν, αυτός είναι ο σκύλος του καπιτάνιου, ο Mac. Ναι. Ο Mac και το αφεντικό του εγώ τον ονομάζω Big Mac, γιατί η συμπεριφορά έχουν περίπου την ίδια. Θα μου τον γνωρίσεις σε λίγο. Βεβαίως. Ναι. Αξιόλογος και ο σκύλος. Δεν ανησυχεί πάρα πολύ όταν οι δίτες καταδύονται. Ναι. Πηγαίνουν και γαβιέζει και μετά κάνει φοβερές χαρές όταν αναδύονται. Έχει μάθει. Έχει μάθει βέβαια. Πω, τρομερό. Η γυναίκα του Πιμ, του καπετάνιου, η Angel, είναι πραγματικός άγγελος και στην μορφή και στην ψυχή. Όνομα και πράγμα. Όνομα και πράγμα, κάνει τρομερή δουλειά, ας πούμε, για την ξενοδοχειακή υποδομή του σκάφους. Τη φιλοξενία, ας πούμε. Και τη φιλοξενία. Είναι πεντακάθαρα όλα τα πράγματα, όλα πλένονται κάθε μέρα, ας πούμε, ναι. Από κορυφή. Η κουζίνα είναι καταπληκτική, μιλάμε ναι. Για επίπεδο μάγειρα. Ο μάγειρας είναι Σαΐνι. Βέλγος, αλλά και αυτός οποιοσδήποτε είναι πάνω στο σκάφος, είναι παθιασμένος με αυτό που κάνει. Μάλιστα. Δηλαδή και η μαργυρική είναι υψηλού. Όλα είναι top class. Όλα είναι top class. Ωραία. Erste Klasse. Ωραία. We will continue further on. Μάλιστα. Ευχαριστώ για την μίνι συνέντευξη, κύριε Πέτρο. Αδελφέ Πέτρο. Να είστε καλά, αδελφέ Βύρωνα. Δίδυμε Πέτρο. Ήδη ξέρουν, τώρα έχουμε γίνει τρίτη, τετράδημη και άστα να πάνε. Βέβαια με σόκαρα το γεγονός ότι είχαν έρθει εδώ πέρα 33 χρόνια. Ναι, βέβαια. Και είμαι μόλις αναγνωρίσιμος στις παλιές φωτογραφίες, ότι είχα πολύ μαλλί και μαύρο γέννη. Έχω δει παλιές σου φωτογραφίες. Και άλλες φάσεις τώρα, αλλά τώρα είδα και ότι έχει και ο Σάιμον Μίλς μερικές φωτογραφίες μου, τις οποίες είχα δώσει σαν έναν άλλον του Titanic Historical Society. Και ενώ τις φωτογράφησα μου λέει copyright, του λέω copyright του λέω. Τι copyright του λέω, αυτές είναι δικές μου. Και έτσι αναγνωρίστηκα. Μάλιστα. Ωραία, να συνεχίσουμε τώρα να κάνουμε μια μικρή βόλτα. Ναι, κάτσε να κάνω ένα πάνινγκ εδώ. Εδώ είναι ένα εργαστήριο με διάφορα υλικά. Και αυτή εδώ πέρα η μπελούγκα. Η μπελούγκα. Αυτή είναι η Curtin Morgan, ας πούμε, ιστορία. Εποχής. Ναι, ωραία. Και εγώ χρησιμοποιώ κάποια τέτοια, ας πούμε.